Άντε, φύγαμε. Καλημέρα φίλοι και φίλες. Μόλις ξεκινάει το Podium με το vlog. Σημερινός προορισμός είναι η Πουγουδουμού και η Αλβανία. Θα κάνουμε γύρω στα 1500 χιλιόμετρα. Θα γυρίσουμε από Άγιου Σαράντα, Εξαμήλη, Αργυρόκαστρο, πολύ όμορφη διαδρομή στην Αλβανία. Έχουμε μια συνάντηση στις Πρέσπες με το φίλο μας τον Γιώργο. Μόλις φτάσαμε στο τελωνείο της Δοεράνης και θα περάσουμε τον έλεγχο. Απέναντι είναι, όπως βλέπετε, η Δοεράνη. Έχει πολύ ωραία μέρα σήμερα. Μόλις μπήκαμε εδώ Ιράνη, Σκόπια αριστερά και σε λίγο παίρναμε το τελωνείο. Τώρα λογικά πρωί δεν θα έχει πολύ κίνηση. Μόλις περάσαμε τα σύνορα και πάμε στο τελωνείο. Μας ρώτησε και ο αστυνομικός άμα έχουμε κλειστεί την κάμερα, γιατί κανονικά απαγορεύουν. Ρωτήσατε μήπως για Αλβανία άμα θέλετε αυτό? Νομίζω. Α. Χαμός γίνεται εδώ, όλοι οι Σκοπιανοί πάνε θάλασσα, Χαλκιδική. Φουλ Χαλκιδική. Πανικός. Βλέπετε εδώ τι κίνηση έχει. Εδώ κόλλησε και ένα λεωφορείο τώρα. Τι χώθηκε δεξιά? Μπήκε στο αντίθετο ρεύμα. Πανικός. Αναμονή τεράστια. Εδώ είναι το ελληνικό φυλάκιο και σε λίγο φτάνουμε στο τελωνείο των Σκοπίων. Να κλείσουμε λίγο εδώ την κάμερα γιατί κανονικά απαγορεύεται. Μόλις περάσαμε Σκόπια, όπως βλέπετε συνεχίζει η κίνηση. Ατελείωτες ουρές για Ελλάδα, για Χαλκιδική, ατελείωτες. Όλοι οι Σκοπιανοί πηγαίνουν θάλασσα. Αυτοί τώρα για να περάσουν το τελωνείο θα φάνε πάνω από 2 με 3 ώρες καθυστέρηση.
εμάς τώρα προορισμός μας είναι η Πίτολα και μετά θα συναντήσουμε τον Γιώργο για να πάμε Οχρίδα. Πρώτη διανυκτέρευση Οχρίδα, δεύτερη διανυκτέρευση Αυλώνας, τρίτη διανυκτέρευση Άγιοι Σαράντα, τέταρτη διανυκτέρευση Εξαμήλη, πέμπτη διανυκτέρευση Τσεπέλοβο. Θα κάνουμε μια στάση να δούμε και Γαλάζιο Μάτι και Αργυρόκαστο. Εδώ δίπλα εδώ η Ράνη. Έχει βέβαια πολύ κόσμο κακολιπάει και εδώ στη λίμνη. Τη δικιά τους την έχουν αξιοποιήσει, δεν είναι όπως εμάς. Η λίμνη τους είναι πολύ καλή. Και έχει πάρα πολλούς οδοντίατρους εδώ πέρα, Έλληνες, οι οποίοι φτιάχνουν το ιατρείο τους εδώ γιατί τους βγαίνει πιο οικονομικά. Δεν πληρώνουν και φόρους. Βλέπετε εδώ τι όμορφη είναι η λίμνη. Ο δρόμος είναι δίπλα ακριβώς στη λίμνη. Στα 500 μέτρα έχουμε διόδια. Thanks. Έχουμε έργα εδώ γεμάτο. Περνάμε τώρα μέσα από τα βουνά για να βρεθούμε Οχρίδα. Τι μαλάκας είναι αυτός, τρέχει. Μας σκόνησε. Πολύ ωραία διαδρομή μέσα από τα βουνά. Βλέπουμε εδώ ένα εργαλείο μπροστά, λάντα, πρωτόγονο. Πλησιάζουμε Πρέσπες. Σε 6 χιλιόμετρα στρέφουμε. Εδώ έχουμε λεωφορεία. Πλησιάζουμε Πρέσπες από τη μεριά των Σκοπίων. Τώρα σε λίγο θα τις δούμε. Εδώ είναι δίπλα αριστερά. Σε ένα τεταρτάκι είμαστε στο σημείο συνάντησης με τον Γιώργο. Ο Γιώργος έρχεται από Καρδίτσα
Θα πάμε σε ένα μοναστήρι του Οσίου Ναού. Έχει πολύ όμορφη διαδρομή. Και μετά έχουμε διανυκτέρευση Οχρίδα. Εδώ ψαρεύουνε κιόλας. Κρεάκι, είναι πολύ όμορφα εδώ. Οι Πρέσπες είναι από τις μεγαλύτερες λίμνες και η Οχρίδα των Βαλκανίων. Πολύ όμορφη διαδρομή από το Ιράνι. Όχι από Γευγέλη, από το Ιράνι ήρθαμε. Έχει και κάμπινγκ εδώ, τα πάντα έχει. Για διανυκτερεύσεις. Πανέμορφη διαδρομή.